σε ό,τι αφορά το τραγικό γεγονός του θανάτου των 57 νέων ανθρώπων και κάποιων ακόμα αγνοωμένων που δεν έχουν ταυτοποιηθεί, αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι το έγκλημα αυτό, γιατί δεν πρόκειται για δυστύχημα, πρόκειται για το διαγεγραμμένο έγκλημα, έχει την αρχή του πολλά χρόνια πίσω και φυσικά διαχρονικές ευθύνες των κυβερνήσεων που ήρθαν και αφού πούλησαν πολύ φτηνά το σιδηρόδρομο και αφού τον επιδότησαν και αφού μέσα σε τόσα χρόνια δεν μπόρεσαν να εγκαταστήσουν συστήματα ασφάλειας, ήταν μοιραίο και ήταν και προειδοποιημένη από συνδικαλιστές αρμόδιους που άκουγε τα του σιδηροδρόμου, τα του ΟΣΕΔ, της ΕΡΟΣΕΚΕ και των λοιπών εταιριών, τις οποίες έσπασε όλο αυτό το πράγμα για να απολυθεί. Κατά συνέπεια, οι έμερχοι έχουν διαχρονική ευθύνη και μάλιστα εγκληματική. Αυτά για το τραγικό συμβάν. Τώρα, πριν από 1,5 περίπου χρόνο, είχαμε ψηφίσει το Δημοτικό Συμβούλιο το μεγάλο έργο που αφορά το Αιγαίνιο και κυρίως την αλλαγή των αμυαντοσωλήνων που στον ένα ή στον άλλο βαθμό είναι επικίνδυνη και με τη μορφή του καρκίνου ακόμη. Από την πληροφόρηση που είχα αυτές τις μέρες, το θέμα δεν είναι καινούργιο, είναι παλιό. Ξεκίνησε από τη Δημαρχία του Προφίδη, συνεχίστηκε επί Δημαρχία του Πόντου, δεν έγινε τίποτε. Εμείς το ψηφίσαμε εδώ και μείναμε με την εντύπωση, εγώ τουλάχιστον, ότι όσο νόμιζα το έργο θα ξεκινήσει και θα κρηματοδοτηθεί. Ήρθε τον Νοέμβριο στις αρχές ο κύριος Πρωθυπουργός εδώ, έταξε ξανά τα 4,5 εκατομμύρια για το συγκεκριμένο έργο. Έχουν περάσει 4 μήνες από τότε και φοβούμαι ότι δεν θα γίνει και θα αναβληθεί στις καλένδες και πάμε για άλλα 50 χρόνια πια για το συγκεκριμένο έργο. Στο πλαίσιο αυτό ετοιμάζουμε μια διαμαρτυρία μπροστά στο Δημαρχείο. Την Τετάρτη αναβλήθηκε λόγω του γεγονότος που έγινε την πρώτη του Μάρτη. Την Τετάρτη λοιπόν το μεσημέρι μπροστά στο Δημαρχείο θα κάνουμε ενεργή διαμαρτυρία, στατική βέβαια, καλώντας τους πολίτες να συμπαρασταθούν και να διαμαρτυρηθούν για αυτόν τον εμπαιγμό, υπερβολική καθυστέρηση, δεν ξέρω πώς αλλιώς να το χαρακτηρίσω, μπας και φιλοτιμηθούν να πράξουν αλλιώς αυτή τη φορά. Αυτά.